Η ραδιοθεραπεία χρησιμοποιείται ως θεραπεία αντιμετώπισης του καρκίνου για πάνω από 100 χρόνια. Χρησιμοποιεί ακτινοβολία για να τραυματίσει ή να σκοτώσει τα καρκινοκύτταρα. Επειδή τα καρκινοκύτταρα πολλαπλασιάζονται ή αυξάνεται ο αριθμός τους, γίνονται πιο ευάλωτα στην επίδραση της ακτινοβολίας. Στις μέρες μας τα διαθέσιμα μηχανήματα είναι πάρα πολύ ακριβή και στοχεύουν τον καρκίνο με ακρίβεια, που σημαίνει ότι χορηγούνται υψηλές δόσεις ακτινοβολίας στον καρκίνο και όχι στους ιστούς γύρω του. Έκανα ραδιοθεραπεία μετά την εγχείρηση. Αφού αφαίρεσαν τους λεμφαδένες, βρήκαν μερικά καρκινοκύτταρα σε έναν από αυτούς. Έτσι είπαν καλύτερα να ρίξουμε ακτινοβολία για να το αντιμετωπίσουμε. Πολλές φορές τη συνδυάζουμε με χημειοθεραπεία και χορηγούνται ταυτόχρονα, επειδή βρίσκουμε ότι έτσι έχει πολύ περισσότερη αποτελεσματικότητα. Οι ακτινοβολίες ήταν εύκολες, η χημειοθεραπεία ήταν δύσκολη. Ήταν πολύ δύσκολο. Εγώ ήμουν στη φάρμα. Έχω πολλούς φίλους. Όμως όλοι βρίσκονταν μακριά. Και επίσης, εγώ δεν είχα μεγάλη διάθεση για επισκέπτες. Ήμουν τόσο κουρασμένη. Πονούσα και πολύ από το κάψιμο, από τις ακτινοβολίες. Και έπαιρνα και πολλά φάρμακα και έτσι νίσταζα. Αλλά σιγά σιγά συνήλθα και ανάπτυξα τη δύναμή μου. Πήγα μαζί του τις πρώτες 2-3 φορές, όπου μου είπε «Μην έρχεσαι, θα είμαι εντάξει». Την τρίτη εβδομάδα άρχισε να πονάει πολύ και μέχρι το τέλος ήταν φοβερό και για τους δυο μας, επειδή μέχρι και η κατάποση νερού του προκαλούσε φρικτούς πόνους. Οι ακτινοβολίες στον θώρακα μπορεί να προκαλέσουν παρενέργεια που ονομάζεται ισοφαγίτιδα. Αυτό είναι η φλεγμονή της εσωτερικής επιφάνειας του ισοφάγου που προκαλεί πόνο κατά την κατάποση φαγητού και ποτού. Ο λόγος που θέλουμε να προλάβουμε έγκαιρα αυτό το πράγμα είναι επειδή δεν θέλουμε να πέσει το βάρος σας ή να πάθετε αφυδάτωση. Οι ραδιοθεραπείες συνέχισαν 2 φορές την ημέρα. Εκείνο το καιρό δεν υπήρχε καθόλου δυσφορία. Αλλά μετά από 6 εβδομάδες άρχισε να καίει. Αναλόγως σε ποιο σημείο χτυπούν οι ακτινοβολίες. Σε μένα ήταν από μέσω του ισοφάγου. Έκαιγε και πονούσε. Δεν μπορούσα να φάω τίποτα. Οι περισσότεροι ασθενείς κάνουν θεραπεία σε μία περίοδο ορισμένων εβδομάδων, φερειπίν 6, θα νιώσουν ως ένα βαθμό κούραση. Αυτά τα συμπτώματα εμφανίζονται επειδή τα κύτταρα της εσωτερικής επιφάνειας του δέρματος και του ισοφάγου πολλαπλασιάζονται και είναι ευάλωτα στις επιβλαβείς επιδράσεις των ακτινοβολιών. Ωστόσο, το σώμα έχει μάθει να αντιστέκεται, όπως όταν κοπήσει καείς, το σώμα επουλώνει την πληγή. Έτσι είναι και με τη βλάβη που μπορεί να προκαλέσουν οι ακτινοβολίες. Ο καρκίνος δεν είναι όπως το φυσιολογικό σώμα και δεν έχει αυτή τη δυνατότητα επούλωσης. Έτσι, η επίδραση των ακτινοβολιών είναι πιο μόνιμη στον καρκίνο από ό,τι είναι στους φυσιολογικούς ιστούς. Όταν είχαν τελειώσει οι θεραπείες, η επιφάνεια του ισοφάγου συνήλθε σε περίπου 4 με 5 μέρες. Μπορούσα πάλι να τρώω, να αποκτώ τη δύναμή μου και πραγματικά είδα σημάδια βελτίωσης αρκετά γρήγορα. Φαντάζομαι ότι η ραδιοθεραπεία είναι σαν το μαχητικό αεροπλάνο jet. Ο πνεύμονας είναι η βάση του εχθρού και η χημειοθεραπεία είναι σαν να στέλνεις το ναυτικό μέσα από το αίμα στα καρκινοκύτταρα για να τα σκοτώσεις.